εξοδώσεις στον ναό, υπάρχουν συγγράμματα, κυρίως σπουδαία, τα οποία έχουν σκοπό με όλα τα έσοδα από τη διάθεση αυτών των βιβλίων να αποκλειστικά και μόνο οι δράσεις της συναλληλίας, μεταξύ των οποίων πρωτεύουσα θέση έχει η διάδοση των χαιρετισμών της Παναγίας μας με την εκδήλωση και διανομή καλέσθητων βιβλιαρίων, τα οποία διανέμονται και αποστέλλονται δωρεάν για σε ιερές μονές, σε ιερούς ναούς, σε πνευματικούς, σε κατηχητές και ιεραποστόλους. Το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο του περικαλούς αυτού Αγίου Ναού της Αγίας Τριάδος, που απίφθινε σε μένα τόσο τιμητική πρόσκληση να έρθω σε αυτήν την εβδομάδα της Πανηγύρεως του Ναού, του Ιερού Ναού, κατά την οποία η οικοδεσπότης είναι και ο Άγιος Σπυρίδων, που είναι εδώ ανάμεσά μας. Και θέλω να ξεκινήσω την απόψινή μας συναλληλία αναφέροντάς σας, μπορεί κάποιοι να το έχετε πληροφορηθεί ήδη, για ένα μεγάλο θαύμα του Αγίου Σπυρίδωνος, που αποδεικνύει ότι όντως όλοι οι Άγιοι είναι εδώ και κυκλοφορούν ανάμεσά μας. Πριν από κάποια χρόνια, λοιπόν, όχι πολλά, σε ένα μέρος της Κρήτης, στην Αγία Γαλήνη συγκεκριμένα, ένας ψαράς, ο αδελφός μας ο Αντώνης, ο οποίος ευλαβεί το πολύ τον Άγιο Σπυρίδωνα, δίψαγε πολύ για τον Χριστό και τους γνησίους φίλους του και ιδιαιτέρως για τον Άγιο Σπυρίδωνα, τον οποίο ευλαβεί το ιδιαιτέρως. Έκαιγε λοιπόν ένα ακίνητο καντήλι συνεχώς σε ένα μικρό τραπεζάκι με εικονίσματα που είχαν μαζί με τη γυναίκα του την Ευθαλία και τους δυο τους γιους, τα κοπέλια τους, τον Μανώλη και τον Γιώργη. Έκαιγε ένα καντιλάκι ακίνητο μπροστά στην εικόνα του Αγίου Σπυρίδωνος. Αυτή η εικόνα δεν ήταν κάτι το ιδιαιτέρως ακριβό από ηλικής απόψεως. Ήταν μια κολλημένη εικόνα πάνω σε ένα νοβοπάν. Το νοβοπάν, ξέρετε, είναι συμπιεσμένο πριονίδι, το οποίο αν εκτεθεί σε υγρασία σχεδόν διαλύεται. Κάποια στιγμή μετά από πολλά χρόνια, λοιπόν, όπως έκαιγε το ακίνητο καντήλι μπροστά στην εικόνα του Αγίου Σπυρίδωνος, είδαν ότι η μορφή του Αγίου Σπυρίδωνος από τη φλόγα του καντιλιού είχε αρχίσει και θάμπονε. Είχε μουτζουρώσει δηλαδή. Αποφάσισαν λοιπόν με τη γυναίκα του να παραγγείλουν μια εικόνα αγιογραφημένη του Αγίου Σπυρίδωνος, να την έχουν πλέον αυτή, και την παλιά, αυτή την ευτελής αξίας, αλλά μεγάλη συναισθηματικής αξίας, μιας και έκαιγε το καντήλι μπροστά της για πολλά χρόνια, πάνω από 10, είχαν μια ευλογημένη συνήθεια εκεί στην Αγία Γαλήνη οι ψαράδες, τις εικόνες να τις πετάνε στον βυθό, να αγιάζεται και ο βυθός. Κάποιοι θα μας πούνε ότι δεν είναι και πολύ οικολογικό αυτό, αλλά φανερώνει μια άμετρη ευσέβεια. Όντως έτσι έγινε, ξανήχτηκε το 2009, συγκεκριμένη ημερομηνία, 12 Ιουνίου. Στο Συναξάρι γιορτάζει τότε ο Άγιος Πέτρος ο Αθωνίτης, γιορτάζει ο Άγιος Ονούφριος και γιορτάζει και ο Άγιος Τριφύλιος. Ο Άγιος Τριφύλιος ήταν ο διάκος του Αγίου Σπυρίδωνος
και κατά την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο ήταν αυτός που του έφερε εκείνο το κεραμίδι που έκανε το μεγάλο θαύμα που κατατρόπωσε τον Άριο, ο Άγιος Πυρίδων. Λοιπόν, του Αγίου Τριφυλίου, λοιπόν, ανήμερα, προστάτης της Λευκωσίας, ο Άγιος Τριφύλιος, ξανήχθηκε, λοιπόν, στη θάλασσα ο Αντώνης μας, είπε το απολυτίκιο του Αγίου Σπυρίδωνος και την πέταξε στο βυθό. Να αγιαστεί ο βυθός. Ποια εικόνα? Εκείνη την εικόνα από τον Οβοπάν, έτσι, το συμπιεσμένο πριονίδι. Πέρασαν οι μήνες, φτάσανε παραμονές του Αγίου Σπυρίδωνος, πέρασαν 6 μήνες. Είχε φτάσει 9 του Δεκέμβρη. Είχαν παραγγείλει τους άρτους με τη γυναίκα του και έφυγε το πρωί εκείνης της ημέρας να πάει να ψαρέψει. Στην Ιχθυαίο Έσα, την αγαπημένη του, τη θάλασσα. Ξανήχθηκαν λοιπόν σε μια περιοχή άσπρος βόλακας. Σας λέω και λεπτομέρειες γιατί είναι συγκλονιστικό αυτό που έπεται. Και όπως σηκώνουν τα ψάρια, τα δίχτυα, 6 μήνες μετά, όπως σηκώνουν τα δίχτυα, 3 χιλιόμετρα σε απόσταση από εκεί που είχε πετάξει ο Αντώνης τον Οβοπάν, την εικόνα εκείνη που θα έπρεπε να είναι διαλυμένη, ανασύρεται η εικόνα άθιχτη. Αυτή η ευτελής εικόνα από τον Οβοπάν, και μας διηγήθηκε ο ίδιος, λέει, όταν την ξεψάρισα δεν είδα ούτε στρίδια, ούτε ήταν χτυπημένη ή διαλυμένη από το συνεχές κουτρουβάλιμα, τόσα χιλιόμετρα έκανε μέχρι να έρθει εκεί. Επί 6 μήνες, λες και δεν ακούμπησε ποτέ της στο βυθό. Λες και δεν βρισκόταν στη θάλασσα. 3 μέρες πριν από τη γιορτή του Αγίου. Την έβγαλε λοιπόν σε αντίγραφο και μου την έστειλε. Άτι. Και γράφει από πίσω: η γνήσια εικόνα αυτού του αντιγράφου που με χαρά και αγάπη δωρίζω στον αδελφό μου Νόντα, μετά από 15ετή παρουσία στο σπίτι μου με εξαρτημένο καντήλι, την έριξα στη θάλασσα καθώς, όπως και φαίνεται, είχε παλαιώσει, αλλοιωθεί στην όψη και καεί το έτος 2009 και μήνα Ιούνιο στην περιοχή του Αγιώργη. Παραμονές της γιορτής του Αγίου στις 9 Δεκεμβρίου την ψάρεψα με το σκάφος και τα δίχτυα μου 3 χιλιόμετρα πιο πάνω στην περιοχή του Άσπρου Βόλακα, αναλύωτη παρά το ευτελές των υλικών της, προς δόξα Θεού και μαρτυρία της ζωντανής ύπαρξής του. Είναι εδώ λοιπόν οι Άγιοι, είναι εδώ και ο Άγιος Σπυρίδων. Τώρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, και άλλοι πολλοί, και να σας ευχαριστήσω ιδιαιτέρως όλους τους σεβαστούς πατέρες εδώ, τον πατέρα Νεκτάριο, τον Έτερο, τον πατέρα Μακάριο και όλους τους αγαπητούς αδελφούς που αψηφίσαν απόψε αυτή την ζέστη και την υγρασία και ήρθαν όλοι εδώ. Έφτασε αυτή η πολυπόθητη εποχή του θέρους. Θα μου επιτρέψετε να διαβάσω από κείμενο για λόγους οικονομίας χρόνου, γιατί διαφορετικά έχει και ωραίο κλιματισμό εδώ, θα μας πάρει νύχτα. Έφτασε λοιπόν η πολυπόθετη εποχή του θέρους, της θερινής δραστόνης, ο καιρός, η παιδική ανεμελιά, η ταξιδεύτρα μνήμη. Νερό τα χρόνια, αδελφέ, τρέχω να τα προλάβω, να γευτώ το γλυκό πιωτό τους, να ξεδιψάσω με τις αστέγνωτες ακόμα μεταλαβιές τους. Πότε ήταν που σαν παιδιά ζούσαμε μέρες ανίχτωτες και βραδιές αξιμέρωτες, με τον χρόνο φύλλο καρδιακό να μην χαλά χατήρι σε κανέναν μας. Τώρα σαν το καλοκαίρι έρθει, βγαίνουν τα ημερολόγια και τα προγράμματα να διευθύνουν και να ενορχιστρώσουν το πότε και το πώς θα κυλήσει η μουσική με τις μεγάλες παύσεις. Ήταν μια διαφήμιση πριν από λίγο καιρό, δεν ξέρω αν
την είχατε παρακολουθήσει, έβγαινε μια κυρία εκεί, στην τηλεόραση, στο διαδίκτυο, διαφήμιζε μια ταξιδιωτική, μια αεροπορική εταιρεία και έλεγε, όπου της λέγανε για κάποια περιοχή, έλεγε «έχω πάει, έχω πάει, έχω πάει», συνεχώς. Όπου και να της έλεγες «έχω πάει, έχω πάει». Περηφανευόταν ότι έχει πάει παντού. Θα σας γνωρίσω τώρα μια άλλη ψυχή. Μια μακαρία με χαρά αναστάσιμη. Αυτή η ψυχή ζει αξεδίψαστα για του Θεού τα άφθονα τα κελαρίσματα. Μόνο μέσα στον οίκο του Θεού ανάσανε το ζωογόνο, λαχταρούσε πάντα τη στιγμή να ακούσει το ευλογητός ο εν τριάδι Θεός. Δεν έχανε σύναξη και δεν χάνει σύναξη, ακόμα κι αν στέκει κατάμονη στην άδεια εκκλησιά, στους εσπερινούς και στα απόδειπνα. Όταν οι περισσότεροι σταματούσαμε να κάνουμε ένα διάλειμμα, εκείνη συνέχιζε με περισσότερη ζέση από πριν. Τι κι αν όλη τη Μεγάλη Εβδομάδα δεν έχανε ακολουθία, δεν έλεπε δευτερόλεπτο, τη διακαινήσιμο πάλι παρούσα και ορθή. Τις προάλλες μας έλεγε ότι μέσα στην περίοδο του Πεντηκοσταρίου διαβάζει το τριώδιο του Αγίου Ιωσήφ του Υμνογράφου, το προσθέτει στον κανόνα της κάθε βράδυ. Είναι ένα περίφημο, καταπληκτικό έργο με τριώδιους ύμνους. Από την Κυριακή του Θωμά ξεκινάει και φτάνει ως την Κυριακή της Πεντηκοστής. Ακόμα υπάρχει αυτό, λέγεται το τριώδιο των Ρόδων, το χαρμόσυνο Πεντηκοστάριο. Λοιπόν, αυτή προσέθεται συνέχεια στον κανόνα της. Αντί να φέρει, όπως κάναμε όλοι, ειδικά την περίοδο του Πεντηκοσταρίου, βγάζαμε συνέχεια να ξεκουραστούμε, πρώτος αυτός που σας μιλάει. Λοιπόν, αυτή μια φορά μας λέει το εξής. Βρείτε, μου λέει, παιδιά, τον πιο μαγευτικό προορισμό στον κόσμο. Μπορείτε να βρείτε ό,τι πιο ακριβό υπάρχει. Χαρίστε μου τα εισιτήρια, τη διαμονή, ό,τι θέλετε. Και πείτε μου να βρίσκομαι εκεί Κυριακή πρωί ή σε μεγάλη γιορτάδα. Χωρίς εκκλησιά να λειτουργείτε και να προσφέρετε ο ζωντανός Θεός. Χάρισμά σας. Έτσι μας είπε. Ούτε που με συγκινεί στο ελάχιστο. Διαβάζω ένα συναξάρι, ένα βίο συγχρόνου Αγίου και βρίσκομαι με μια στα πιο υπέροχα μέρη της πλάσης. Να συναντήσω εκείνους που δεν ξεμάκρυναν ποτέ σε όλη τους τη μοναχική ζωή, ούτε από τον τόπο, ούτε από τον τρόπο τους. Έτσι λένε οι μοναχοί. Άμα βγεις, λέει, από τον τόπο, θα βγεις και από τον τρόπο σου. Για σκεφτείτε τώρα, να ακούς τη λέξη διακοπές και το πρώτο μέλημά σου να είναι πού θα βρεις μέρος με τον ζωντανό Θεό παρόντα. Να διψάς τόσο πολύ και να είσαι αξεδίψαστος για τον Θεό και για το μυστήριο των μυστηρίων, το ζωοποιητικό. Δεν μοιάζει λίγο αυτό με την πρωτόνοια, αυτή την πρώτη σκέψη που λένε οι πατέρες ότι πρέπει να κάνουμε μόλις ξυπνήσουμε, μόλις ανοίξουμε τα μάτια μας το πρωί, αν σκεφτούμε, αν αφιερώσουμε την πρώτη μας σκέψη στον Κύριο και Θεό μας, αυτή η υπέροχη πρωτόνοια, ο πρώτος νους να πάει στο Χριστό. Δεν μοιάζει λίγο αυτή η σκέψη της αδελφής μας με αυτή την πρωτόνοια, μια διαφορετική πρωτόνοια, σαν σε ρωτούν πού έχεις πάει διακοπές. Ο Άγιος Πορφύριος, ξέρετε, είχε πάει παντού, χωρίς να έχει μετακινηθεί σχεδόν καθόλου, και περιέγραφε τα μέρη που πήγαινε υποστατικά, σκεφτείτε, με συγκλονιστικές λεπτομέρειες που τις αγνοούσαν ακόμα και αυτοί που ήταν γηγενείς, που ήταν ντόπιοι. Και απορούσαν όλοι με τα μεγαλεία του Θεού. Ποιος μπορεί, αδελφοί μου, να τα διηγηθεί τα μεγαλεία του Θεού? Μόνο όσον οι ψυχές ταξιδεύουν στα θέρετρα του παραδείσου, όχι για να βρουν πολυτέλεια, μα για να βρουν θεία λυσιτέλεια. Οφέλεια δηλαδή.
την ψυχή τους. Σας καλώ λοιπόν σήμερα να ταξιδέψουμε εκεί. Να μας δροσίσουν μέσα σε αυτό τον αφόρητο καύσωνα αυτές οι έμψυχες και αστήρευτες και λαριστές πηγές του Θεού, τα εν Χριστωμένα αστήρευτα αναβλίσματα, οι βρύσες της αιώνιας χαράς και των χαρίτων. Και αυτή η αδελφή μας παντού έχει πάει, έτσι δεν είναι? Μπορεί να περηφανευτεί με τον ταπεινό της τρόπο ότι έχω πάει. Ο Θεός διψά να τον διψάμε λοιπόν, είναι ο τίτλος της σημερινής μας συμπόρευσης. Τι λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, ακούστε. Ο Θεός διψά να διψάται από τους ανθρώπους. Ποτίζει αυτούς που θέλουν να πιούν. Ευεργετεί αυτούς που αναζητούν την ευεργεσία. Δίνει πολύ πιο ευχάριστα από ό,τι οι άλλοι λαμβάνουν. Μόνο να μην ζητάμε μικρά πράγματα και ανάξια να μας δοθούν, που δεν θα μας οδηγούν στη σωτηρία της ψυχής μας. Ο Χριστός μας πάνω στο Σταυρό, αενάος και ακαταπαύστος, ψελίζει οικετευτικά εκείνο το διψό. Διψά ακόρεστα για το πλάσμα του, το αγαπημένο, με έρωτα μανικό, όπως σημειώνει ο σήμερα εορταζόμενος Άγιος, ο μεγάλος Άγιος, ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάσιλας. Ο παντοδύναμος Θεάνθρωπος και ενίδαση την γην κρεμάσας, ο στεγάζων ενίδαση τα υπερώα αυτού, όπως βλέπουμε στον προημιακό ψαλμό, αυτό που διαβάζουμε στον Εσπερινό τον 103ο. Ποθεί να ξεδιψάσει με τα δάκρυα της μετανοίας μας, αδελφοί μου. Όλα τα υπόλοιπα είναι όξος και χολή. Κάθε μέρα αυξάνονται ολοένα και περισσότερο οι νεκροζώντανοι άνθρωποι που πλανεμένοι και σκληρόκαρδοι απομακρύνονται από την πηγή της ζωής και της αλήθειας και θαρούν πως ξεδιψούν, ρουφώντας αφιδώς, μα χωρίς να ξεδιψούν από τα τρελά νερά που πηγάζουν και κυλούν πλέον παντού. Να έχεις τη βρύση της ζωής δίπλα σου, αδελφέ μου συναμαρτωλέ, χριστιανέ ορθόδοξε, ταλέπορε αυτέ μου, και να αρνείσαι πεισματικά να πιείς. Αλλού να κοιτάς και να παρασύρεις κι άλλους αυτήν την ξεραΐλα της δικής σου ψυχής. Η ψυχή λυτρώνεται και ελευθερώνεται μόλις ταπεινά υπακούσει και δουλωθεί, αδελφοί μου, στον ελευθερωτή Χριστό μας και γευτεί και ξεδιψάσει από τα σωτήρια δικά του και μόνο νάματα. Αλλιώς, λεπρή και αξεδίψαστη θα περιφέρεται άσκοπα γυρεύοντας τη λύτρωση. Τρελό νερό θα γεύεται και θα καίγεται αντί να δροσιστεί. Δίπλα μας είναι ο Ιορδάνης, δίπλα μας η πηγή της ζωής, το αλόμενον είδωρ, το ζών. Κυλάει τόσο δίπλα μας και ξέχυλα αυτό το δροσερό νερό της σωτηρίας. Το ακούμε αδιάκοπα να κελαρίζει και εμείς κοιτάμε αλλού, προς τους ποταμούς της Δαμασκού, τον Αβάνα και τον Φαρφάρ, για να θυμηθούμε τον παλαιοδιαθηκικό Νεεμάν, τον στρατηγό, ένα πολύ ψυχοφελές κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης που πόσο την αγνοούμε όλοι μας, πόσο παραμελούμε την ανάγνωσή της, τη μελέτη της. Μαζί με τον προφήτη Ελισαίο, αυτός ήταν λεπρός, του λέει ο προφήτης Ελισαίος, πήγαινε, του λέει, στον Ιορδάνη να βουτυχτείς 7 φορές μέσα. 7 μυστήρια. Προτύπωση. Όλη η Παλαιά Διαθήκη είναι μια προτύπωση. Και λέει αυτός, καλά, δεν έχουμε στη Συρία, δεν έχουμε στη Δαμασκό ποταμούς, τον Αβάνα και τον Φαρφάρ. Είναι να κάνω τόσα χιλιόμετρα να πάω να βαπτιστώ στον Ιορδάνη. Τον έπεισαν τελικά, βούτυξε 7 φορές και καθαρίστηκε από τη λέπρα. Εμείς τσαλαβουτάμε στα τρελά νερά των άλλων ποταμών.
με τη φαρισαϊκή μας αυθεντία, πίνοντας μόνο το τρελό νερό της λογικής, της σάρκας, του κόσμου τούτου του απατεώνα και εξακολουθούμε αρρωστημένα να κρυβόμαστε από του ουρανού τη θεραπευτική επομβρία. Αλλά ο Θεός διηνεκώς έστικεν αναμένων ή τις ποτέ καλέσιεν αυτών των νικετών. Το λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος αυτό και είναι συγκλονιστικό. Στέκει, λέει, ο Θεός πάντοτε και αναμένει και καρτερά και μακροθυμεί μήπως ποτέ τον καλέσει κάποιος από τους οικέτες, από τους δούλους. Ποιους δούλους? Όλους εμάς, τους πανελεύθερους δούλους. Ο Θεός διηνεκώς έστικεν αναμένων. Μας έδινε μια ευχή ένας πεφυλημένος παππούλης πριν από λίγο καιρό και τι μας έλεγε? Παιδιά μου, λέει, μη στερηθείτε ποτέ, σας εύχομαι, την αίσθηση της ζωντανής παρουσίας του Θεού στη ζωή σας. Μόνο αυτό, λέει, θέλω να σας ευχηθώ. Μην στερηθείτε ποτέ την αίσθηση της ζωντανής παρουσίας του Θεού στη ζωή σας. Ο Θεός έστικεν διηνεκώς και αναμένων. Ποια λοιπόν ακριβώς η θεματολογία του σημερινού μας ομιλήματος? Κάποιος που θα έβλεπε την πολύ όμορφη αφίσα που έβγαλαν εδώ οι πατέρες για όλες τις ακολουθίες αυτής της μεγάλης κυριονίμου εβδομάδος για τον ναό αυτόν, θα έλεγε, θα μπορούσε, βλέποντας το ο Θεός διψά, να τον διψάμε. Θεματολογία είναι ένα σύνολο θεμάτων που συγκροτούν ένα θέμα, μια έννοια, ένα αντικείμενο. Χριστού η θεματολογία λοιπόν. Στο κέντρο ο Χριστός μας. Και πάλιν και πολλάκις και πάντοτε και για όσο το έλεος Του μας επιτρέπει να συνεχίζουμε να τολμάμε να μιλάμε για Εκείνον. Χριστού η θεματολογία, Χριστού η πολυλογία, Χριστού η παλιλογία. Και ας μας χαρακτηρίζουν κάποιοι αδελφοί μου βαρετούς και επαναλαμβανόμενους, χωρίς πρωτοτυπίες και εκπλήξεις. Δεν πρωτοτυπεί όποιος αποκλίνει από τα ρήματα της αιωνίου ζωής. Κινδυνεύει να γκρεμιστεί σε βάραθρο απολίας και να παρασύρει κι άλλους δυστυχώς με τις πρωτοτυπίες του και τα εφευρήματά του, τις δοκισισοφίες του και τις ψυχολογίες του, τα life coaching που είναι πολύ της μόδας και κάποιες ψεύτικες ελευθερίες. Το είπε ο Χριστός μας στο Ευαγγέλιο. Είναι νόμος. Τέρμα και αρχή. Διάβαζα προχθές, ετοιμάζοντας μια εκπομπή, το βίο του Αγίου Αμφιλοχίου της Πάτμου, ενός μεγάλου Αγίου των ημερών μας. Κοιμήθηκε το 1970, μαθητής του Αγίου Νεκταρίου. Μεγάλα σημεία, μεγάλος Άγιος, εκεί στο νησί της Αποκαλύψεως. Όταν τον ρωτάγανε, γέροντα, πού το λέει αυτό, πού το βρήκες, γιατί το κάνεις έτσι, έλεγε, ούτω παρέλαβον, παιδιά μου, ούτω παρέλαβον. Έτσι τα παρέλαβα, έτσι τα βρήκα. Δεν επεξηγείται. Ο νόμος του Θεού ούτε προσαρμόζεται, ούτε στρεβλώνεται. Συνήθως όποιος αναλύει προς το συμφέρον της σάρκας και όχι προς το συμφέρον της ψυχής, μετατρέπεται ο ίδιος σε έναν κακόδοξο εχθρό του Χριστού, ο οποίος αλίμονο θα διασκορπίζεται κάθε στιγμή στη θέα του αναστημένου λυτρωτή. Καταλάβατε πριν τι έλεγε ο Άγιος, έτσι? Ούτω παρέλαβον. Μιλούσε για τα θέσμια της πίστης μας. Τα θέσμια. Τα θεμέλια. Τις βάσεις. Στους περισσότερους είναι αλήθεια πως μας αρέσει ο ευρηματικός λόγος, ο πρωτότυπος, ο γεμάτος από σύγχρονες καταστάσεις και παραδείγματα από την καθημερινότητα του καθενός στην δύσβατη. Πολλές φορές όμως
Είναι διάσπαρτος αυτός ο λόγος, επιτρέψτε μας να πούμε, από μικρά σποράκια αμφιβολίας. Για το αν όσα παραδόθηκαν, αυτά που έλεγε ο Άγιος Αμφιλόχιος, το ούτω παρέλαβον, για το αν όσα παραδόθηκαν από τους Αγίους Πατέρες στις κατοπινές γενιές του Θεανθρώπου Ιησού είναι σε ισχύ και μπορούν να γίνουν βίωμα στο σήμερα. Και έτσι τερπόμενοι και τρεπόμενοι, δίχως να καταλάβουμε, εγκαταλείπουμε το Λόγο του Θεού, τα λόγια τα Άγια και νιώθουμε ότι μας καλύπτει απόλυτα η ομιλία ή το βιβλίο ενός συγχρόνου σπουδαγμένου στις Λοζάνες. Ιεροκήρυκος με το κανάλι στο διαδίκτυο και τα πολλά like και τα πολλά βιβλία best seller. Ποιος άραγε αναπαύεται και δυναμώνει με τα λόγια του αμόμου, τα λόγια του αμόμου μέσα στο ψαλτήρι, αδελφοί μου, που επαναλαμβάνονται καθημερινά στο μεσονυκτικό, εκείνη την ώρα που ακούγεται το «Ιδού ο νυμφίος έρχεται» και το εξαποστηλάρι, το νυμφό να σου βλέπω, κάθε νύχτα, κάθε μεσόνυχτο. Επαναλαμβάνονται. Παλιλογείο ο ψαλμοδός και ο αναγνώστης σε κάθε μεσονυχτικό. Παλιλογείο ο ιερέας κάθε Κυριακή εξιστορώντας των νεοθινών τα θαύματα και τα θαυμάσια. Παλιλογείο ο Χριστός που μόνο το μετανοείται κραυγάζει και περιμένει. Διηνεκώς έστικεν αναμένων. Απορούμε και καλά κάνουμε και τη δοξάζουμε τη μακροθυμία Του τόσο πολύ που γινόμαστε εκμεταλλευτές αυτής της μακροθυμίας και της χριστότητάς Του και της αγαθότητάς Του. Το θέμα είναι ότι δεν την εκμεταλλευόμαστε για να μετανοήσουμε, αδελφοί μου, όπως μας προτρέπει ο Απόστολος Παύλος στην προς Ρωμαίους επιστολή. Η χριστότητα, λέει, του Κυρίου πρέπει να μας οδηγεί σε μετάνοια και μόνο. Δεν την εκμεταλλευόμαστε λοιπόν την χριστότητα για να μετανοήσουμε, μα για να παρατείνουμε το φιλίδωνο και βολεψό εγώ μας. Και εκείνος έρχεται συνεχώς και περιμένει. Με άκλειστη την αγκαλιά Του, τη σταυρωμένη, με την άμοιαστη απαλάδα και την αρχοντιά Του, μα και με την παιδαγωγία Του. Οι σοφοί κατά Θεόν άνθρωποι, τα ταπεινά του κόσμου, οι διαλεκτοί και διδακτοί του Κυρίου, που δεν χρειάζονται καμιά ομιλία και κανένα κείμενο περισπούδαστου πνευματικού καθοδηγητή εντός εισαγωγικών, για να λάβουν πνευματικές αποφάσεις και να απαντήσουν στα διλήμματα του σύγχρονου πρετορίου, παρά μόνο την βεβαία και ασφαλή συνείδησή τους, για να αιτιολογήσουν ένα σεισμό, μια πλημμύρα, μια πυρκαγιά. Ποτέ δεν χρησιμοποιούν φράσεις του τύπου φυσική καταστροφή, κλιματική αλλαγή και άλλα τέτοια, επιτρέψτε μου να πω κάπως ασύνετα, παρά μόνο μία λέξη, θεομηνία. Του Θεού ημάνητα, θετινού και απερινόητα, μα τόσο παιδαγωγικά αποκαλύπτει το έλεος Του. Ας παλιλογήσει πάλι λοιπόν ο Ιερός Ψαλμοδός, «Όσας έδειξας μη θλίψεις πολλάς και κακάς και επιστρέψας εζωοποίησάς με και εκ των αβύσσων της γης πάλιν ανοίγαγες με». 70ος Ψαλμός. Έρχεται και περιμένει να ακούσει τη φωνή την παρακλητική, την ιική οικεσία του Απολολότος, να επιστρέψουμε όχι ψεύτικα και υπολογιστικά, μα για την αγάπη Του και μόνο. Κάθε στιγμή Σταυρός και Ανάσταση, κάθε στιγμή Μεγάλη Παρασκευή και Πάσχα. Τίποτα πρωτότυπο λοιπόν και στη σημερινή μας θεματολογία. Ο Χριστός
ερχόμενος και αναμένων και διψών. Και εμείς μέσα στη σαχάρα του κόσμου, όπως έλεγε ο αγωνιστής μακαριστός πατήρ Αυγουστίνος Καρδιώτης, εμείς λέει, μέσα στη σαχάρα του κόσμου τον ποτίζουμε συνεχώς χολή βγαλμένη από πηγάδι κατεστραμμένο, γκρεμισμένο, συντετριμένο, φρέαρ συντετριμένο. Εμείς οι αχάριστοι που χορτάσαμε με το θρέμα του το ουράνιο και γευτήκαμε από το αστήρευτο ζωντανό δροσερό νερό του. Λένε κάποιοι, τι σχέση έχει αυτό με τον Χριστό? Μην τα συνδέεις όλα μαζί του. Αυτό είναι κάτι εντελώς ασυναφές. Δεν έχει σχέση. Μόλις συνειδητοποιήσουμε πως όλα ξεκινούν και τελειώνουν από εκείνον και σε εκείνον, τότε θα μπορέσουμε να δούμε. Τώρα τα μάτια της ψυχής μας είναι κλειστά. Μα πώς είναι δυνατόν, συνεχίζουν, να συζητάμε για ένα τέτοιο θέμα και εσύ να μου προβάλλεις σαν αιτία το ότι δεν είναι ο Χριστός στο κέντρο της ζωής μου? Εσύ σε όλα, μα σε όλα βάζεις πρώτο το Χριστό. Αυτός είναι ένας κοινός διάλογος, φαντάζομαι θα τον έχετε κι εσείς ακολουθήσει. Ίσως και με την άγρυπνη συνείδησή μας. Με αφορμή όλα αυτά τα ζωφερά που παρατεταμένα διάγουμε, προβληματισμοί, διλήμματα, αυτοεκβιαστικά τις περισσότερες φορές, εκούσια αδιέξοδα, ειλικρινά προβληματιζόμαστε πολύ όταν σε διάφορα από τα παραπάνω ακούμε αυτό το θέμα δεν είναι πνευματικό. Μα όλα είναι πνευματικά. Τα πάντα έχουν αυτήν την διάσταση. Τι έλεγε ο Χριστός μας εκεί στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο? Χωρίς εμού ου δύναστε ποιήν ουδέν. Τι περικλεί αυτό το ουδέν? Ασίγαστα και αιώνια φωνάζει ο Χριστός μας μέσα στο Ευαγγέλιό Του. Τα πάντα από Αυτόν και σε Αυτόν, τα πάντα και εν πάση Χριστός. Όπως διαβάζουμε στην προς Κολασσαής. Τα πάντα δι' αυτού και εις Αυτόν έκτιστε και Αυτός εστί προπάντων και τα πάντα εν Αυτό συνέστηκε. Στην ίδια επιστολή. Ο Θείος Παύλος το είπε. Εσύ αδελφέ μου, εσύ ταλέπορε αυτέ μου, τα βιώνεις? Τον έχεις τον Χριστό Πατέρα, αρχή και τέλος και κέντρο της βιωτής σου. Κέντρο της βιωτής σου. Έτσι θέλεις να πιστεύεις? Θα σας διηγηθούμε μια απάντηση που μας εστάλει για να μας προσγειώσει όταν στο πολύ κοντινό παρελθόν αναρωτηθήκαμε για το αν ο Χριστός δεσπόζει στη ζωή μας. Στην υγεία σας. Είχα μια συνεργασία κάποια στιγμή με μια συνάδελφο στην υπηρεσία που εργάζομαι και θελήσαμε να αντιπαραβάλουμε κάποιες αποφάσεις. Είναι διοικητική η εργασία που κάνω, οπότε θέλησε να μου πει τον αριθμό μιας αποφάσεως. Αυτές οι αποφάσεις παίρνουν έναν ξεχωριστό αριθμό διάβγειας, έτσι λέγεται. Έτσι. Για να είναι κοινές και σε δημόσια θέα και να διασφαλίζεται έτσι η δημοσιότητα, η αρχή της δημοσιότητας. Λοιπόν, προσπαθούσα λοιπόν εγώ να της πω τον αριθμό της απόφασης για να αντιπαραβάλει με τον δικό της. Της έλεγα λοιπόν κάποια σύμφωνα γράμματα, επειδή κάποια από αυτά είναι δύσκολο να παρουσιαστούν χωρίς να δημιουργήσουν παρήχηση, να το πω έτσι, συνηθίζουμε να συνοδεύουμε αυτά τα γράμματα και από μια λέξη. Λέμε ας πούμε φύ όπως φωτιά, έτσι, ψή όπως ψωμί, ξύ όπως ξύλο, για να μην μπερδεύουμε αυτά τα χελικόλικτα, τα ουρανικόλικτα και αυτά.
Λοιπόν, κάποια στιγμή λοιπόν της λέω κι εγώ χ όπως χώμα. Και τη βλέπω να με κοιτάει απορριμμένη. Της λέω χ όπως χώμα, γιατί σταμάτησες? Μου λέει, χαμογελώντας, σταμάτησα γιατί περίμενα να πεις χ όπως Χριστός. Φανταστείτε τι απάντηση μας δόθηκε εκείνη τη στιγμή. Για να γυρίσει ο ήλιος, λέει ο ποιητής, θέλει δουλειά πολύ. Για να σταθεί ο ήλιος της δικαιοσύνης, ο Χριστός στο κέντρο, θέλει δουλειά και αγώνα, αδελφοί μου, ως την τελευταία μας αναπνοή. Δεν είναι τυχαία αυτή η επιλογή που έκανα. Έστω και ανεπίγνωστα, η λέξη χώμα, γιατί είναι ό,τι πιο κοντινό σε μένα. Αυτό το χωμάτινο, το χωικό, το σάρκινο και άνυδρο του κόσμου, του εχθρού της ψυχής. Ο πρώτος Αδάμ δεσπόζει, ο δεύτερος, ο νέος Αδάμ, τις περισσότερες φορές, δυστυχώς, μπαίνει στο περιθώριο, στη γωνιά, σε ένα προσκυνητάρι, στα σύννεφα. Ο εξαπατηθής, χωματένιος, ψυχικός άνθρωπος, για να θυμηθούμε την ανθρωπολογία του Αποστόλου Παύλου, με τα απονεκρωμένα πνευματικά του αισθητήρια, ο θνητός και φθαρτός, ο υποδουλωμένος στα μετάνιωτα πάθη, ο νεκρός και απολωλός, αυτός είναι ο καθρέφτης μας, αδελφοί μου. Ο άλλοτε άσωτος και αναζήσας, ο αλλοιωμένος από τον θείο έρωτα, ο πνευματικός άνθρωπος, ο επουράνιος με την πολιώματη ψυχή, εν μετανία και εξομολογήσει, σύνεμος και σύσσωμος Χριστού, ο ουρανός μας. Χώμα και Χριστός, λοιπόν, στην παλέστρα της αιώνιας απολύτρωσης, όπως μας το μεταφέρει ξανά ο Θείος Παύλος στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή του. Ο πρώτος άνθρωπος εκ γης χωικός, ο δεύτερος άνθρωπος ο Κύριος εξ ουρανού. Και καθώς φορέσαμε σαν άλλο ρούχο τη φορεσιά τη χωμάτινη, έτσι θα ενδυθούμε ξανά εκείνη τη στολή που μας φορέσανε στη βάφτισή μας. Χιτώνα μη παράσχου φωτεινών, ο αναβαλόμενος φως ο σημάτιον, αυτή η χιονοφεγγαρόφωτη, χιονοφεγγής στολή, η εικόνα του επουρανίου ανθρώπου. Ο σπλαχνικός πατέρας λοιπόν στο κέντρο, πρώτη θύμηση, πρώτη καταφυγή, χ όπως Χριστός. Χωρίς Χριστό, Κύριο και Αρχηγό, ένα τίποτα, χώμα, ξερό και άνυδρο, γεμάτο ζυζάνια, το χ και το ψ δεσπόζοντα όπως το χώμα και το ψέμα. Ο Χριστός παντού και το φ του φόβου ουδαμού. Πάλι να θυμηθώ τον Άγιο Αμφιλόχιο της Πάτμου. Καθόταν στο ακρογιάλι εκεί στην Πάτμο μαζί με έναν υποτακτικό του, ο οποίος μεγαλούργησε στη συνέχεια στο Άγιο Όρος, ο γέροντας Γρηγόριος ο Δοχιαρίτης, ο Μακαριστός. Ήταν μαθητής του Αγίου Αμφιλοχίου. Καθόντουσαν σε μια ακρογιαλιά, καλοκαιράκι ήταν όπως τώρα. Φύσαγε νοτιάς. Άρχισε να σταυροκοπιέται ο Άγιος. Του λέει ο Μακαριστός, ο γέροντας, ο Γρηγόριος, γιατί σταυροκοπιέσαι συνεχώς, γέροντα? Παιδί μου, του λέει, Γρηγόριε, αυτός ο άνεμος ο νοτιάς έρχεται από κάτω, του λέει. Έχει περάσει από τα σκυταριά της Αιγύπτου, έχει περάσει από τα σκυταριά του Αγίου Αντωνίου, του Αγίου Παχωμίου, του Αγίου Μακαρίου. Μνημόνευέ τους και σταυροκοπήσου και εσύ, του λέει. Τα πάντα και εν πάση Χριστός.
Διψασμένες μορφές λοιπόν συναντάμε σήμερα σε αυτή τη συμπόρευσή μας. Έχουμε συναντήσει με τη χάρη του Θεού πάρα πολλές τέτοιες στο περιβόλι της Κυρίας Θεοτόκου και έχουμε αξιωθεί να τις μεταφέρουμε και στο χαρτί και στις εκπομπές και να γίνουμε με το «Η ναός Ιεν του Χριστού μας» ένα με όλες αυτές τις συγκλονιστικές μορφές της πίστης και της μετανοίας. Αυτοί κρατούν μια σπίθα άσβεστη πάντα μέσα τους, σαν το πρώτο εκείνο λαμπύρισμά της. Χαίρομαι λοιπόν να συναντώ στο Άγιο Όρος αδελφούς από τις δυο πηγές των ανθρώπων, την γάργαρη δρόσο μα και την στερεμένη, που πάντα όμως προσμένει τη βροχή. Γιατί όταν βρέξει ο ουρανός τα θαύματα και τα θαυμάσια του, γίνονται και αυτοί οι αδελφοί μας κελαριστές κρίνες που αναπαύουν τους κουρασμένους στρατοκόπους. Συνάντησα λοιπόν ένα τέτοιον άνθρωπο στις αυλές ενός αγιορείτικου ενδιαιτήματος, ενός αγιορείτικου λιμώνα. Έναν πρώην παραλυτικό, τυφλό εκγενετής, άσωτο, αρνητή, βλάσφημο, προδότη, ανευλαβή, αλειτούργητο, αλιβάνιστο, άγευστο Θεού και των θαυμασίων του, και καθρεφτίστηκα μέσα στα μάτια του, που για πρώτη φορά ένιωσα τόσο στα κατάβαθά μου εκείνο το συναμαρτωλή, αδελφοί μου, που συνηθίζουν τα χείλη μου μόνο να λένε. Τον έβλεπα πολλές φορές λοιπόν όλες αυτές τις μέρες που μείναμε κάτω από την ίδια εωθινή, αθωνική στέγη. Τον παρατηρούσα συνεχώς να στέκεται κάπου απόμερα, να τραβάει το κουκοσκίνι του και στις ακολουθίες να απαγγέλει απ' έξω το απόδειπνο, τους χαιρετισμούς της Κυρίας Θεοτόκου. Με πλησίασε λοιπόν και μου διηγήθηκε την ιστορία του, σαν να ήθελε να απολογηθεί, σαν να ήθελε να μου πει «Δεν είμαι αυτός που νομίζεις ότι είμαι». «Δεν υπάρχει αμαρτία, αδελφέ μου», μου λέει, «που να μην έχω κάνει εγώ ο Πανάθλιος. Ό,τι αισχρό μπορείς να φανταστείς, το έχω πράξει. Λόγο, έργο ή διανία». Τότε λοιπόν που είχα αποδημήσει όλα τούτα που τώρα μου προκαλούν σιχασιά, μου φαίνονταν υπέροχα και τόσο φυσιολογικά. Ήταν οι δαίμονες με τις απάτες του που με λογάριαζαν δικό τους και με έπαιζαν στα δάχτυλά τους, αλλά ήμουν κι εγώ που συνέχεια τους καλούσα με το έκλειτό μου, τη σαρκολαγνία μου, την αποστασία μου. «Αδερφέ μου», μου λέει, «άλλος σαν και εμένα βρώμικος δεν θα υπάρξει ποτέ σε τούτο τον κόσμο. Γι' αυτό μη θαυμάζεις», μου λέει, «που με άκουσες να ψέλνω και να απαγγέλω απ' έξω το απόδειπνο και τους χαιρετισμούς. Δοξάζω το Θεό που με περίμενε και κάποτε με αξίωσε να ανοίξω τα μάτια μου και να αντικρίσω το φως του. Και τότε, αδελφέ μου, στα αλήθεια λυπήθηκα τον εαυτό μου. Ένιωσα το πόσο τον αρνήθηκα, πόσο τον πόνεσα όλα εκείνα τα άθλια χρόνια μου. Θυμάμαι πάντοτε το κλάμα μου, το ασταμάτητο, σαν πρωτοεξομολογήθηκα στο καλό μου το γέροντα. Απορούσα που ενώ του έλεγα τόσες βρωμιές και ανομολόγητες πράξεις, εκείνος με άκουγε ατάραχος και ανέκφραστος. Στο τέλος μου είπε κάτι που όσο ζω δεν θα ξεχάσω ποτέ. «Αύριο το πρωί να κοινωνήσεις τον Χριστό». Σκέψου,
Αυτό το γέροντα μου λέει τον λογαριάζουν όλοι ως τον πιο αυστηρό εδώ στο Άγιο Όρος. Και μου επέτρεψε σε μένα, στον πιο ελεηνό άνθρωπο του κόσμου, να μεταλάβω χωρίς μια μέρα αναβολή. Αυτό ήταν, λέει, που με συγκλώνησε ακόμα περισσότερο. Σαν να ξερίζωσε με μιας έναν παλιό εαυτό και φύτεψε μέσα στην ψυχή μου έναν μικρό ευωδιαστό άνθο. Και από εκείνη τη στιγμή πάντα ελέγχω τον εαυτό μου. Κάνω έλεγχο στον εαυτό μου. Αν και τη σημερινή μέρα το λουλουδάκι που φύτεψε τότε ο γέροντας ποτίστηκε έστω με μια σταγόνα χάριτος και χαράς. Ξεκίνησα λοιπόν από εκείνη την ημέρα αξεδίψαστα να αναζητώ ό,τι μπορούσε να σταλάξει τον παράδεισο. Ήμουν τόσο ακατήχητος, τόσο αδαής με την πνευματική ζωή. Ποτέ μου δεν είχα ενδιαφερθεί να διαβάσω έστω μια σελίδα από το Ευαγγέλιο, ένα πνευματικό βιβλίο. Μου είχαν δωρήσει κάποτε το βίο του γέροντα Παϊσίου. Τον έβαλα σε ένα ράφι και ούτε που γύρισα το εξώφυλλο. Περνούσανε τα χρόνια και εγώ εκεί στο σκοτάδι και στα της σαρκός μου. Και έπειτα ήρθε το ταξίδι στο Όρος. Εμένα που με βλέπεις, μου λέει, είχα πάρει κονσέρβες με κρέας, να μην στερηθώ το κρέας. Τέτοια τύφλωση μα φύγανε με τη βοήθεια της Παναγίας μας τα λέπια, αδελφέ μου. Με λάσπη από το περιβόλι της με ομάτωσε ο Κύριος. Και έτσι από τότε ξεκίνησα έναν αγώνα να προλάβω, να γευτώ και να ξεδιψάσω με Χριστό. Για όλα τα χρόνια μου τα προηγούμενα που αδιαφόρησα, για την ταλέπορη ψυχή μου, έπρεπε να τρέξω, κάτι να καλύψω από τα χαμένα. Ρουφούσα, αξεδίψαστα κάθε σελίδα, κάθε ομίλημα και προσπαθούσα να εφαρμόζω πλέον μόνο του Θεού τον νόμο. Ήθελα μόνο να μαθαίνω. Ξεκίνησα καθημερινά να κάνω τις ακολουθίες, όσες τουλάχιστον μπορούσα να προλάβω με τη δουλειά μου. Κάθε βράδυ όμως έλεγα το απόδειπνο με τους χαιρετισμούς και πάνω στο χρόνο τους έμαθα απ' έξω. Μου τους χάρισε η Παναγία. Η Παναγία που είχα φτάσει, μου λέει, στο σημείο να τη βλασφημάω. Ακούς? Και άρχισε να κλαίει τότε μπροστά μου. Δαγκώνοντας τα χείλη του, έκανε μια παύση και αναστενάζοντας βαθιά, συνέχισε να μου μιλά. Κάποτε άκουσα ένα κήρυγμα στο ραδιόφωνο. Μιλούσε για το φύλακα άγγελο της ζωής μας. Ότι τη μέρα της βαπτίσεώς μας παίρνουμε στο πλευρό μας τον φύλακα άγγελό μας να μας συνοδεύσει και να μας προστατεύει από τις επιθέσεις του πονηρού, από τις παγίδες που μας στείνει συνεχώς ο μισόψυχος, από τις κακές και ευδελιρές φαντασίες που μας προβάλλουν οι δαίμονες. Συγκλονίστηκα και μόλις άρχισα έπειτα να διαβάζω για εκείνον, 40 χρόνια στο πλευρό μου να με φροντίζει και να μην το γνωρίζω. Θεέ μου, ο πιο κοντινός μου, ο πιο φίλος μου από όλους και εγώ τόσα χρόνια να αγνοώ την ύπαρξή του. Μα αυτό που με συντάραξε συθέμελα ήταν όταν έμαθα ότι κάθε φορά που αμάρτανα ο άγγελος απέστρεφε το βλέμμα του και απομακρυνόταν για να μην με αντικρίζει. Πώς το λέει ο Μέγας Βασίλειος? Σαν τον καπνό που στέλνει αλλού τις μέλισσες, σαν τις δυσοδείες, τις βρωμιές που τα περιστέρια διώχνουν μακριά, έτσι και οι βρώμικες πράξεις μας διώχνουν μακριά το φύλακα άγγελό μας. Αυτό λέει ο Μέγας Βασίλειος, ένα λόγο του. Έτσι που λες, ένα βράδυ την ώρα του αποδείπνου ξεκίνησα να λέω την ευχή του Αγίου Αγγέλου. Άγιε Άγγελο ηφαιστός της αθλίας μου ψυχής και ταλαιπώρου μου ζωής, μη εγκαταλείπεις με τον αμαρτωλό, μη δε αποστήσατε μου δια την ακρασία μου. Μόλις έφτασα στο σημείο που λέει πάντα μη συγχώρησον όσα σοι έθλιψα πάσα στα σήμερα της ζωής μου, ή τι ήμαρτον
τη σήμερον ημέρα με έπιασε ένα κλάμα να μην μπορώ να συγκρατηθώ. Πέρασε όλη η ζωή μου από μπροστά, σαν σε ταινία που λένε. Θυμήθηκα όλες μου τις βρωμερές νυχτιές, τις ώρες του μεσονυχτικού, που εγώ προσκυνούσα τη σάρκα. Θυμήθηκα όλα τα Σαββατόβραδα που μέσα σε καπνούς και βοές εκοφαντικές ξημέρωνα αποκαμωμένος και άδειος μακριά από του Κυρίου την αναστάσιμη την πρόσκληση. Σκέφτηκα τότε πως για 40 χρόνια δεν είχα επιτρέψει στον άγγελό μου ούτε μια φορά να με αντικρίσει. Και ξεκίνησα εκείνο το βράδυ να λέω ασταμάτητα και αξεδίψαστα την ευχή του Αγίου Αγγέλου. Σε κάθε λέξη σταματούσα και βουτούσα ολόκληρος μέσα στο νόημά της. Σαν να γράφτηκε για μένα αυτή η οικεσία, για μένα τον ασυγκράτητο και τυραννισμένο από τον πονηρό, τον τόσο κουρασμένο από το ξεστράτημα, κράτησον της αθλίας και παρημένης χειρός μου και οδήγησόν με εις οδό σωτηρίας. Και όλο να κλαίω και να τον νιώθω και να του μιλάω, νιώθοντας ότι είναι δίπλα μου. Έλεγα την ευχή του μέχρι που ξημέρωσε. Και μου ήρθε τότε ένας λογισμός που πολύ με ανάπαυσε. Και πήρα τότε μια απόφαση. Και πήρα και ευλογία από τον πνευματικό μου να λέω όσες φορές μπορώ περισσότερες την ευχή του Αγίου Αγγέλου μέσα στην ημέρα. Και παρακάλεσα κάτι ακόμα, αυτό είναι συγκλονιστικό, αδελφέ μου τον Κύριο. Να μην με πάρει από αυτή την ζωή ατακτοποίητο και πριν προλάβω να πω αυτή την προσευχή τόσες φορές, όσες ακριβώς ήταν εκείνες που ανάγκασαν τον άγγελό μου να αποστρέψει το πρόσωπό του από εμένα τον άθλιο. Εκατομμύρια, αμέτρητες φορές τον ανάγκασαν να απομακρυνθεί. Λες να προλάβω? Μέγα το έλεος του Κυρίου. Άλλος ένας παράξενος χριστιανός. Υπάρχει αυτή η ιστορία μέσα σε ένα βιβλίο που έχει αυτόν τον τίτλο. Αυτοί οι παράξενοι χριστιανοί. Με μια τόσο αλλιώτικη συνήθεια που η χάρη του Παναγίου Πνεύματος οδήγησε στο να σκεφτεί με έναν τέτοιον ασυνάντητο τρόπο. Μου είπε κάτι ακόμα πριν φύγει για να ξενωθεί του κόσμου και να μείνει μόνος μόνο Θεό, εκείνο το σουρούπομα στις αυλές της Παναγιάς της Οικονόμισσας. Λες να τα καταφέρω αδελφέ μου, λες να με αξιώσει ο Χριστός μας κάποτε να τον αντικρίσω κι εγώ? Κάθε βήμα λοιπόν να σε φέρνει πιο κοντά στο Χριστό, αυτό να είναι το κριτήριο για να ζήσεις αυτό το πρόσκαιρο, το εφήμερο αλλά και το αιώνιο. Κάθε βήμα, κάθε λέξη, κάθε πράξη από την φαινομενικά πλέον ασήμαντη ως την πιο σπουδαία κάθε μέρας που ξημερώνει και δεν επιστρέφει πλέον να σε πλησιάζει ακόμα περισσότερο στο Θεό και Πατέρα. Σπάνιο αυτό το κριτήριο αδελφοί μου, αυτό το φίλτρο που όλα μπορεί να τα αξιολογεί σε δύο και μόνο κατηγορίες. Σε αυτά που είναι θεάρεστα και σε αυτά που δεν είναι. Ένα κριτήριο που μοιάζει με πόθο ιερό, με αυτό που μας έλεγε πριν ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάσιλας, με έρωτα μανικό. Να ξενυχτάς και να έχεις ανίστακτη, διψαλαία ψυχή, δια το πλήθος του έρωτος, όπως διαβάζουμε στην κλίμακα του Αγίου Ιωάννου του Σιναήτου, αγάπη ολοκληρωτική, θυσιαστική, που ιεραρχεί τα πάντα προτάσσοντας στον Χριστό. Αφήνει στην άκρη περγαμηνές, πλούσια βιογραφικά, παραστατικά και παράσημα που φανερώνουν σπουδές και σπουδαιότητες, τις επιθυμίες και τις αλαζονίες του βίου και αποτάσσεται τον κόσμο και ό,τι τον απαρτίζει. Ξενωθόμεν του κόσμου, των νουν εις ουρανών μεταθέντες, διαβάζουμε στους χαιρετισμούς της Παναγίας μας. Αποταγή και ξενιτεία,
σε όσους ο ουρανός κληροδότησε τούτες τις αρετές. Έχουμε γνωρίσει πολλές τέτοιες ψυχές της αποταγής, της ξενιτείας και στο Άγιο Όρος και στους Φαρσαλαίους αγιοταφίτες που φιλούν θερμοπύλες. Μιλάγαμε πριν από καιρό με μια τέτοια ψυχή και την ώρα εκείνη ακούγονταν πυροβολισμοί. Ήταν στα Ιεροσόλυμα αυτή η ψυχή και ακούγονταν πυροβολισμοί και ρωτήσαμε έκπληκτοι τι είναι αυτό που ακούγεται. Μην δίνει σημασία, συνηθισμένα τα βουνά από τα χιόνια ρίχνουν πυροβολισμούς για να μας τρομάξουν, μπας και φοβηθούμε και φύγουμε και έρθουν στα χέρια τους τα σεβάσματά μας. Δεν πάω πουθενά, μας έλεγε αυτή η ψυχή. Η αδερφή μας η Αθανασία που διακονεί εκεί στη μικρή Γαλιλαία. Εδώ μέταξε ο Κύριος, σε αυτή την κορυφή του πάθους Του, εδώ που αγάπαγε να έρχεται και τόσο η Παναγία μας. Αν είναι θέλημα δικό Του να φύγω, να φύγω, μόνο σκοτωμένη. Φυλάει όμως και ενθαρρύνει η Ιεροσολυμίτισσα. Δεν θα μπορούσε εκείνη την ώρα, ήταν μια παραμονή Κυριακής και Ανάστασης, να μην γεννηθεί μέσα μας ένας συνταρακτικός συνειρμός με τον πατέρα φιλούμενο, να κάνει παραμονή. 5η Εσπέρας, 29 Νοεμβρίου του 1979, να κάνει το μεθέορτο εσπερινό του Αγίου Του και οι φανατικοί Εβραίοι που τον εκφόβιζαν επί τόσους μήνες να τον κατακρεουργήσουν εκεί στο Φρέαρ του Ιακώβ. Και τώρα ο Άγιος ενθαρρύνει και τον πατέρα Ιουστίνο που βρίσκεται εκεί. Αυτές οι αξεδίψαστες ψυχές που δεν τις τρομάζει τίποτα, αδελφοί μου. Οι στρατιώτες, οι αγιοταφίτες, οι ερωτευμένοι με τον Χριστό μας, που φυλάνε νυχθημερών και αντέχουν τις επιθέσεις και τις απειλές του πολεμήτωρος, με πνεύμα θυσίας, με πόθο ιερό, με αμυντικά όπλα, τα όπλα του φωτός και μόνο. Υπάρχουν άνθρωποι, έστω και λίγοι, που σε κάθε αναδρομή της ζωής τους δοξολογούν τον πανταχού παρόντα Θεάνθρωπο που έσωσε, που απομάκρυνε, που εξολόθρευσε, που διαφύλαξε, που ανάστησε. Και άλλοι που αντιστοίχως μακαρίζουν τη θεά τύχη όποτε κοιτάζουν πίσω σε δεινές περιστάσεις ζωφερού κινδύνου. Μα και στον παρόντα χρόνο, στο τώρα συναντάμε όλους αυτούς τους παραπάνω να περικυκλώνονται από κινδύνους εν υποστά τους, από μεθοδείες του πονηρού και μεθοδεύσεις των οργάνων του. Και οι μεν, εκείνοι που μακαρίζουν την τύχη τους και υποφέρουν από την μεγαλύτερη ασθένεια αυτή της αγνωσίας του Θεού, συνεχίζουν να πορεύονται αμέριμνοι και νεκροζώντανοι. Οι δε αιώνιοι δοξολογητές βάζουν τις πολιώματες ψυχές τους να γονατίζουν, μετανοούν διαρκούς και επικαλούνται τον Κύριο με έναν ψαλμό, μια προσευχή από το ψαλτήρι, το προσευχητάρι των θλιμμένων ελπιζόντων, και κάποιες λέξεις τις τονίζουν ιδιαιτέρως, αδελφοί μου, και τις επαναλαμβάνουν συνεχώς. «Σώσον με, Κύριε, ότι εκλέλειπεν όσιος, ότι ολιγώθησανε αλήθειε από τον Υιό των ανθρώπων. Συ, Κύριε, φυλάξεις ημάς και διατηρήσεις ημάς από της γενεάς ταύτης εις τον αιώνα». 11ος ψαλμός. Συγκλονιστικός ψαλμός, αδελφοί μου. Και ποιος ψαλμός δεν είναι συγκλονιστικός? Μείναν λίγες οι αλήθειες. Χιλιάδες χρόνους πριν γράφτηκε αυτός ο ψαλμός, αυτή η κραυγή αγωνίας, πόσο επίκαιρη στο σήμερα, στο τώρα, πόσο η ασέβεια και το θεοστιγές της εποχής μας πνίγουν και καταδυναστεύουν το ευσεβές και το αληθές. «Σώσον με, Κύριε», θυμίζει εκείνο το επιστάτα «απολύμεθα». «Πού εστίν η πίστη ημών?» ρωτά ο Κύριος. Πλήθυνε το ασεβές και η αγάπη αφανίστηκε. Πάγωσε η αγάπη, αδελφοί μου. Τα λόγια του προφητάνακτος στα χείλη και στην καρδιά. Οδηπορία μακρά και κοπιώδης μέχρι να βρει η ψυχή το ευσεβές που τόσο πλέον σπανίζει, αν όχι είναι εξαφανισμένο.
Σώσον με, Κύριε, ότι εκλέλειπεν όσιος, οι πλήστοι προσκυνούν ψεύτικους θεούς. Ελάχιστοι ευσεβείς έμειναν στο θέλημά σου, χειροτερεύουν όλο και περισσότερο και πιο βασανιστικά, Κύριε, οι καιροί. Φύλαξέ μας, Κύριε, φιλάνθρωπε και θεάνθρωπε Ιησού, από το μίσος των πολλών που πάγωσε η αγάπη τους. Είναι σημείο των καιρών αυτό, αδελφοί μου. Εψύχθη η αγάπη, δια το πληθυνθήνε την ανομίαν, όπως διαβάζουμε στο κατά Ματθαίον. Ετυρώθη η καρδία από την αγάπη και η αγάπη των πολλών, όπως λέει ο Ιερός Ψαλμοδός, πορώθηκε η ψυχή μας, έγινε σαν το, όπως πίζει το γάλα σε τυρί, ετυρώθη, λέει, η καρδία μας. Φύλαξέ μας, Κύριε, και κράτα μας στην πίστη και στην αγάπη, την αγάπη εν αληθεία. Κράτα μας ως το τέλος με καρδιές καιόμενες, γιατί όσον οι καρδιές παγώνουν, τι λέει μέσα στην Αποκάλυψη, όσον οι καρδιές παγώνουν, τις περιμένει καύμα. Καύμα, έγκαυμα, καύσωνας. Κι ας είναι, Κύριε, μακρύς ο δρόμος, ως την Εμαούς των ευσεβών. Υπήρχε κάποτε μια ψυχή, ήταν αυτό που λέμε ο τρελός του χωριού. Όπως κάθε χωριό έχει τον Άγιό του, τον τρελό του δηλαδή. Αυτός τι παραξενιά είχε, άλλος ένας παράξενος χριστιανός. Όπου και να τον έβλεπες, ό,τι ώρα κι αν ήτανε, μονίμως σταυροκοπιόταν. Το λέγανε Μενέλαο, Χωματιανό, το επώνυμό του. Και το παρατσούκλι του ήταν μέλος ο Σταυροκόπος. Δεν έκανε άλλο πράγμα, όπου και να τον έβλεπες, έκανε το σταυρό του και προκαλούσε τα πειράγματα και τις λιδωρίες των υπολείπων. Κάποτε λοιπόν πήγε και στάθηκε δίπλα του ένας άνθρωπος, ο οποίος τον αγαπούσε, αλλά δεν μπορούσε να καταλάβει αυτή την παράξενη συνήθειά του. Και τον ρώτησε, θέλω να σε ρωτήσω, του λέει, μέλλον μου κάτι. Χρόνια θέλω να σε ρωτήσω. Από παιδί, είχε μεγαλώσει πλέον, ήταν φοιτητής. Δεν τολμούσα να σε ρωτήσω, του λέει, γιατί πίστευα ότι θα σε πείραζα. Θα σε πείραζε αυτή μου η ερώτηση. Ρώτα με, του λέει, παιδί μου, ό,τι θέλεις. Αλίμονο, γιατί να πειραχτώ. Να, του λέει, αυτό που κάνει συνέχεια με το σταυρό. Εμένα δεν με ενοχλεί. Καθόλου. Με αναπαύει. Αλλά τόσα χρόνια που σε γνωρίζω, δεν βαριγκόμισες ποτέ σου που όλοι οι υπόλοιποι σε κοροϊδεύουν και γελάνε μαζί σου. Το απαντάει. Να βαριγκομίσω, του λέει. Να χάσω το μισθό μου. Βρε παιδί, δεν έχεις διαβάσει στο Ευαγγέλιο που μακαρίζει ο Χριστός μας εκείνους που τους κοροϊδεύουν για την αγάπη Του. Μακάρι, λέει, όταν ονειδήσουσιν ημάς και διώξουσιν και υπούσιν παν πονηρών ρήμα καθημών ψευδόμενοι ένε και νεμού. Θα σου απαντήσω, του λέει, θα σου πω, αλλά δεν θέλω να το μαρτυρήσει σε κανέναν μέχρι να μου πάρει την ψυχή ο Αρχάγγελος. Δεν θα πει σε κανέναν τίποτα. Θα μου το υποσχεθείς. Στο υπόσχομαι. Ρίξε μια ματιά γύρω σου, του λέει, παιδί μου. Πόσοι άνθρωποι, πόσες ψυχές, πόσα μικρά παιδιά. Στο κέντρο, ήταν στην πλατεία του χωριού, τη μεγάλη, στο κέντρο ο ναός της Παναγίας μας, ο οίκος του πατέρα μας, η εκκλησία που βαπτιστήκαμε, που γευτήκαμε τη γλυκάδα της πίστης μας, εκεί που κάποια στιγμή θα μας φροντίσουν στο στερνό μας μονοπάτι. Ακούστε τι ωραία που του απάντησε. Όλους αυτούς τους νοιάζομαι και τους αγαπώ και δεν με νοιάζει που με έχουν για τρελό και για αλόκοτο.
μόνο κάτι που με στενοχωρεί, αλλά ποτέ δεν τους το λέω. Νιώθω χρόνια τώρα πως η αγάπη τους για το Χριστό μας, την Παναγιά μας και τους Αγίους έχει παγώσει και το ελάχιστο δεν κάνουν για να στείλουν πάνω ένα ευχαριστώ για όλα αυτά που μας χαρίζει ο ουρανός και ο Πανάγαθος. Ούτε έναν σταυρό, παιδί μου, δεν κάνουν. Ούτε έναν σταυρό. Κάποτε λοιπόν που ήμουν πολύ νέος ακόμα, πήρα μια απόφαση. Τι απόφαση, του λέει, πήρες? Ρίξε ξανά μια ματιά γύρω σου, του λέει, παιδί μου. Πόσοι άνθρωποι, πόσες ψυχές. Αυτό που δεν κάνουν, κάνω εγώ. Τους παρατηρώ έναν. Και για όποιον αδιάφορος δεν κάνει το σταυρό του που ζυγώνει στον οίκο του Θεού, τον κάνω εγώ. Κάνω εγώ το σταυροκόπημα για εκείνον. Τον αναπληρώνω. Και παρακαλάω τον Κύριο να λογαριάσει το μισθό για δικό του. Έτσι, και όταν συναντώ κάποιον στο δρόμο να περνάει από τα ξοκλήσια μας και τα προσκυνητάρια μας, γεμάτη η Ελλάδα μας, αυτός ο ευλογημένος τόπος, από οίκους του Θεού, από ανεξίτηλα αποτυπώματα της ευλάβειας του αγνού λαού μας. Κατάλαβες, του λέει τώρα, σου φαίνεται τρελό? Για την αγάπη του Χριστού, παιδί μου, του λέει, μην το πεις σε κανένα. Μου το υποσχέθηκες. Άντε πάμε τώρα στην Παναγιά, του λέει, να συμπληρώσουμε λαδάκι στα καντήλια, να μετανάψουμε, που λέγανε οι παλιοί, τα καντήλια. Προχώρησε ο Μενέλαος, ο Σταυροκόπος, κάνοντας το σταυρό του για όποιον νιόφερτο συναντούσε να έρχεται προς το μέρος του. Τον ακολούθησε κατασυγκινημένος, χωρίς να μπορεί να αρθρώσει κουβέντα. Στην απέναντι είσοδο της πλατείας έμπαινε εκείνη την στιγμή η Ρεβέκα και ο Νίκος με τα 6 τους παιδιά. Ασυνάντητη η ευλάβεια αυτής της ευλογημένης φαμίλιας. Έκαναν όλοι το σταυρό τους. Τον κοίταξε με νόημα και αγάπη. Ο Μενέλαος, ο Μέλος, ο Σταυροκόπος, ο τρελός. Και έκανε μια φορά μόνο το σταυρό του. Και άνοιξε την πόρτα της Παναγίας ψιθυρίζοντας «Εισελεύσομαι εις τον οίκον σου, προσκυνήσω προς ναόν Άγιον σου εν φόβο, Κύριε». Πολλές παραξενιές έχουν αυτοί οι παράξενοι χριστιανοί. Τελείωσε τώρα ο καιρός που λέγαμε το Χριστός Ανέστη, έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι που χαιρετούν ολοχρονείς με αυτόν τον χαιρετισμό. Χριστός Ανέστη. Θυμάμαι μια ψυχή λοιπόν, όταν ήμουν παιδί, πηγαίναμε σε ένα φροντιστήριο στην Αθήνα που μεγαλώσαμε, Αγγλικών. Ήτανε τέτοια εποχή, τελειώματα Μαΐου, και έμπαινε μέσα μια συμμαθήτριά μας, λίγο μεγαλύτερη στα χρόνια, και εμείς τη λέγαμε όλοι Θεούσα. Και σήμερα έτσι τις παρασημοφορούν αυτές τις ψυχές. Έμπαινε λοιπόν μέσα και μας έλεγε «Χριστός Ανέστη». Και είχε τόσα θαυμαστικά η φωνή της, έβυχα, καθαρά, ανώθευτα, αγνά. Και είχε τόσα θαυμαστικά λοιπόν η φωνή της, και εγώ της χρώσταγα εκείνο το αληθώς που κανείς δεν της το είχε πει, ποτέ. Δεν τα άκουσα από τα δικά μας και από τα δικά μου τα τόσο περιφρονητικά τότε χείλη όλων ημών των φυσιολογικών εντός της εποχής μας παιδιών, που δεν είχαμε συμπλέγματα και πεπαλαιωμένες αντιλήψεις που θα μας έκαναν
περιθωριοποιημένους, ακοινώνητους, από συναγώγους. Και αυτή η Αθανασία τη λέγανε. Κοιτάξτε, ευλογημένη σύμπτωση. Δεν θα μπορούσε να έχει πιο ταιριαστό όνομα εκείνο το ευλογημένο πλάσμα. Την έχω ακόμα στα αυτιά μου τη φωνή της και όλα τα θαυμαστικά που τη χρωμάτιζαν. Αθανασία, αδελφοί μου, αληθώς ανέστη. Συγχώρα την ατολμία και την ολέθρια άγνοια, άξια πληγών και τα δύο. Αμέτρητοι είναι του συναξαριού οι ήρωες, που πριν η φωτεινή δεσμίδα του ουρανού αγκαλιάσει το καταπονημένο ξέψυχο σώμα τους, το γδαρμένο, ματωμένο, το τόσο πληγωμένο, ψέλισαν ένα δικό τους αλλιώτικο νήνα πολλής. Αύριο γιορτάζει ένας τέτοιος Άγιος, ο Άγιος Νικήτας από την Ίσυρο, 16 χρονών παλικάρι, δίψαγε το μαρτύριο, αδελφοί μου. Φώναξαν όλοι αυτοί Χριστός Ανέστη και παρέδωσαν το πνεύμα. Ας γονατίσει η ψυχή μας μπροστά στο συναξάρι. Ξέρω ότι σας έχω κουράσει, κάντε λίγη υπομονή, τελειώνουμε. Γονατίζει η ψυχή μας μπροστά στο συναξάρι. Ο Άγιος Παναγιώτης, ο Ιεροσολυμίτης, γιόρταζε τον Απρίλιο. Ο Άγιος Αχμέτ ξεψύχησαν ψέλνοντας το Χριστός Ανέστη. Ο Άγιος Εροφήν του Σάροφ όλο το χρόνο χαιρετούσε έτσι. Δεν γνωρίζει αυτός ο χαιρετισμός εποχή, δεν το σκεπάζει τίποτα, ούτε η πορωμένη αφροσύνη, ούτε η σκληρόκαρδη άγνοια, ούτε του διαβόλου τα σκεπάσματα και η σκόνη από της αμαρτίας το στροβίλισμα. Στέλνει χαρά και ελπίδα παντού, όταν τούτον τον χαιρετισμό τον προφέρουν άδολα χείλη και ανυπόκριτες καρδιές. Ολιγώθησαν, είναι αλήθεια αυτά. Εκλέλειπεν όσιος, ακούσαμε πριν τον Ιερό Ψαλμοδό, σαν τους φοίνικες. Έχετε δει ότι οι φοίνικες ξεραίνονται συνεχώς. Έχουν κάποια ασθένεια και ξεραίνονται συνεχώς οι φοίνικες και τους κόβουμε. Αφού αρχίζουν να εκλείπουν οι δίκαιοι, δίκαιος ως φοίνιξ, λέει η Ανθίση. Μέχρι όμως να ξεραθεί και ο τελευταίος φοίνικας, θα υπάρχουν οι διακύριον χαρούμενοι τρελοί, που μόνο και όλο με το Χριστός Ανέστη θα μας χαιρετούν. Τι ούτως γάρι μην έπρεπε να αρχιερεύς, όσιος, άκακος, αμίαντος και χωρισμένος από τον αμαρτωλόν και υψηλότερος των ουρανών γενόμενος. Διαβάζουμε στην προς Εβραίους επιστολή. Ο αρχιερέας Χριστός, όπως έλεγε ερμηνεύοντας το συγκεκριμένο χωρίο, ο μακαριστός Άγιος Πατήρ Αθανάσιος Μυτιληναίος, είναι ο τύπος και το υπόδειγμα του κλήρου και δι του ανωτάτου κλήρου. Εις τύπων και εις τόπων Χριστού Αρχιερέως, με τους πρεσβυτέρους εις τύπων Αγίων Αποστόλων, όπως λέει ο Άγιος Ιγνάτιος ο Θεοφόρος, οφείλει να στέκεται κάθε αρχιερέας. Μόνο που αυτό δεν θα πρέπει να θεωρείται δεδομένο, αλλά να αναζητάτε ως επιδιωκόμενο και ποθητό, ως την τελευταία αναπνοή, ως τον ίνα πολλής, να διψάει, να μοιάσει στο Χριστό. Το ζητούμενο λοιπόν για το οποίο πάλεψε και μόχθησε ένας χάρητη Θεού επίσκοπος, ένας αρχιερέας που βίωσε το βαθύτερο νόημα αυτής της λέξης, ένας ποιμένας που είχε πάντοτε ως πρότυπον και αρχέτυπον τον Μέγα Αρχιερέα Κύριο Ιησού Χριστό. Επιτρέψτε μας να κάνουμε αυτήν την μικρή αναφορά μνήμης, τώρα που πλησιάζουμε στο τέλος, σε κάποιον που ήδη ακαταγόνιστα μεσιτεύει στο δεσπότη των όλων, στο μακαριστό Μητροπολίτη Αιτωλίας και Καρνανίας Κυρώ Κοσμά, που τόσο πολύ μας τίμησε με την αγάπη του και τη στοργή του. Και μάλιστα σε ένα βιβλίο είχαμε την αμέτρητη χαρά να προλογίσει ο
ο Σεβασμιότατος, το πόσα χωράνε σε ένα αμήν. Και ήταν για μας η ευλογία αμέτρητη. Ο μακαριστός λοιπόν κυρός Κοσμάς, μιμούμενος θυσιαστικά, αγαπητικά και ανυπόκριτα το Άγιο Αρχέτυπο, ένας αληθινά ταπεινός, κάθε του λόγος παρακλήσεως, αυτομεμψίας, μετανοίας και αναστάσεως, κάθε του λέξη βαλμένη έμπονα και προσευχητικά να φανερώνει τη βαθιά συναίσθηση της αποστολής του αγώνα του καλού που ολοκλήρωσε. Αποξενωμένος πάντοτε από τον κόσμο εχθρό της ψυχής και τα κατεστραμμένα πηγάδια του, τα συντετριμμένα φρέατα του. Διψασμένος πάντοτε για το καθαρό και ανώθευτο ζωντανό νερό, για της Ορθοδοξίας τα αμυγή και κρυστάλλινα νάματα. Με τα μάτια της καρδιάς στραμμένα στον ουρανό, πλέον βρίσκεται εκεί που πάντοτε ποθούσε, στο επουράνιο θυσιαστήριο, στο φως του αρχετύπου κάλους. Πάτερ Κοσμά, σε ευχαριστούμε που έμοιασες στο Χριστό μας. Και έτσι ευχόμαστε να πορευθεί και ο διάδοχος σου, ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης. Να έχουμε την ευχή του, ο νυν. Ο άνθρωπος σήμερα αυτό καταδικάζεται. Στην κόλαση οι αμετανόητοι και μόνο θα υποφέρουν και επειδή δεν θα μπορούν να ικανοποιήσουν το πάθος τους. Μην εμποδίζουμε, αδελφοί μου, την ανεξάντλητη αγάπη του Θεού. Αυξήστε τα δοχεία της. Αυτούς τους ανθρώπους που αξεδίψαστα διψούν τον διψώντα Θεό, όλοι οι υπόλοιποι, οι πολλοί υπόλοιποι σπέβδουμε να τους χαρακτηρίσουμε ως παράξενους. Είδαμε μερικές παραξενιές σήμερα. Τις στηρούν όλες στο ακέραιο, εναγαλιάσει και αφελότητη καρδίας. Βρίσκουν καμιά φορά και μιμητές. Μακάρι απόψε να μιμηθούμε κάποιοι αυτές τις παραξενιές τους, φεύγοντας από εδώ. Έχουν πολλούς επικριτές, μα εκείνοι δεν ζουν στο δικό τους παράξενο κόσμο για να αρέσουν στους πολλούς, μα για να αρέσουν στον ένα, στον αναστημένο Ναζαρινό, και έχουν πάντοτε ενώπιόν τους εκείνο το υπέροχο παύλιο ρήμα από την προς Γαλάτας επιστολή. «Άρτιγαρ ανθρώπους πείθω ή τον Θεό, ή ζητώ ανθρώπης αρέσκην, ή γαρέτη ανθρώπης ήρεσκον, Χριστού δούλος ουκαν ήμην». Έτσι λέει στην προς Γαλάτας. Αν ήθελα, λέει, να αρέσω μόνο στους ανθρώπους, δεν θα ήμουν, λέει, του Χριστού. Όπως ο Μέγας Παύλος δεν επιζητά να είναι αρεστός στους ανθρώπους παρά μόνο στο Χριστό μας, έτσι και εκείνοι. Γιατί αν επιζητούσαν το ανθρωπάρεσκο, δεν θα ήταν του Χριστού φίλοι. Αξιώνουν και διεκδικούν μόνο αυτό. Μόνο αυτόν τον τίτλο θέλουν να φέρουν και έτσι να επιγράφεται αυτό το σύντομο πέρασμά τους πριν το αιώνιο φως. Αυτοί οι παράξενοι χριστιανοί που συνεχίζουν να συμπληρώνουν τις ακόμα υποσυμπλήρωση πράξεις των Αποστόλων, που αναζητούν συνεχιστές και μια μνήμη που μας γεμίζει με αναστάσιμη χαρά. Τι είναι αυτό, αδελφοί μου, που με απλά λόγια, φτάνοντας στο τέλος, δεν είναι απλό, λέει, το να είσαι απλός. Τι είναι αυτό που οδηγεί όλους αυτούς τους ανθρώπους που συναντήσαμε σήμερα? Γιατί προσεύχονται, γιατί αγρυπνούν, γιατί σταυροκοπιούνται, γιατί χαιρετίζουν συνεχώς με το Χριστός Ανέστη, γιατί λένε αδιάκοπα τους χαιρετισμούς, την ευχή του Αγίου Αγγέλου, γιατί τώρα μέσα στο Πεντηκοστάριο προσθέτουν στον κανόνα τους, όπως εκείνη η αγνή ψυχή με το τριώδιο των ρόδων, γιατί μένουν εκεί που ανα πάσα ώρα και στιγμή είναι επικίνδυνο να τελειώσει η ζωή τους, όπως η Αθανασία εκεί στα αγιοταφήτικα ενδιαιτήματα. Γιατί θυσιάζουν το εγώ τους,
γιατί παλιλογούν και πολυλογούν για τον Θεό τις περισσότερες φορές με εκείνη την θαυμάσια εύλαλη σιωπή τους. Μας έδωσε την απάντηση πριν από λίγο καιρό ένας αγαπημένος παππούλης. Κάθε προσευχή, κάθε μετάνοια, κάθε αγρυπνία, κάθε νήστεμα, κάθε ταπείνωμα του θέλω τους και του εγώ τους, ένας αγαπώ στο Χριστό. Τόσο ξεκάθαρα και απλά, χωρίς προσμονές για ανταλλάγματα, μόνο για τη δική του αγάπη, όλα για εκείνον και από εκείνον σε μια υπερκόσμια προσαρμογή. Μονάδα μέτρησης η προσευχή. Οι αποστάσεις μετριούνται και υπολογίζονται με τα ελέησον και τους χαιρετισμούς της Κυρίας Θεοτόκου. Η ευχή γίνεται αυτόνομη μονάδα μέτρησης της ταχύτητας. Απλησίαστη η ταχύτητα της ευχής. Δεν θα το ξεδιψάσουμε ποτέ το καθάριο νερό του ζωοδότη, έλεγε ο νηπτικός πατήρ Εμιλιανός ο Σιμωνοπετρίτης. Το Άγιο Πνεύμα γεμίζει και τον κόσμο και την οικουμένη. Όπως το σφουγγάρι όταν μπει στο νερό γεμίζει νερό, έτσι και το Άγιο Πνεύμα ως είδωρ το αλόμενον γεμίζει τον κόσμο. Γεμίζει τον κόσμο και αυτών των ζωντανών κρινών πηγών που συναντήσαμε σήμερα, το είδωρ το αλόμενον, αδιόρατα μα εγνωσμένα. Ένα σφουγγάρι να είναι πάντα η ψυχή μας, αδελφοί μου, που να λαχταρά, να οδηγηθεί επί ζωής πηγάς υδάτων, να βουτυχτεί και πάλι νερών στα έμψυχα